Ο Ατζαγκούν μπροστά, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό, γκολ. 1-0, ο Παναθηναϊκός προηγείται με το καλημέρα στο παιχνίδι. Σκόρερ ο Κλωναρίδης. Διαμαρτυρίες από τους παίκτες της Βέρειας, πανηγυρισμοί από τους παίκτες και τους οπαδούς του Παναθηναϊκού. Στο δεύτερο μόλις λεπτό με σκόρερ τον Κλωναρίδη, 1-0 ευνηδιάζει τη Βέρεια. Στη σέντρα τώρα ο Μπεν, πάρα πολύ γρήγορα επιχείρησε να πατήσει η Βέρεια στη σέντρα του Αμαρατίδη, και ενώ κινήθηκαν Γεωργιάδης και Μπεν στην πορεία της μπάλας. Ο Μπεν στο σούτ, η επέμβαση από τον Καπίνο τρέχει, πέφτει ο Καπίνο και δίνει πέναντι στην ανατροπή του Βέρτζου νομίζω. Ο Μπεν έχει την ευκαιρία για την ισοφάριση, εκτελεί τώρα γκολ. 1-1 στο 10ο λεπτό με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Μπεν. Και τώρα ο Νάνο εκτελεί με τις γροθιές ο Κατημίρης. Ζεσίνιο δεν μπορεί να περάσει, ο Λαγός, ο Μπέργκ πλασάρει πάνω από τα δοκάρια. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό στο 15. Ο Στοίτς ανοίγει για τον Μπαργκάν. Δεν υπάρχει παίκτης της Βέρειας στην περιοχή, αλλά έκανε και κακό κοντρόλ ο Μπαργκάν. Για καλή του τύχη ευνοήθηκε από τις κόντρες. Η πάσα του Γεωργιάδη για τον Μπεν, το σούτ έξω. Ο Νάνο ψάχνει τον Μπέργκ. Κεφαλιά πάσα στον Ατζαγκούν, γκολ! Υπέροχο γκολ στο 34. Και το δεύτερο γκολ του Παναθηναϊκού, πάρα πολύ όμορφο ως προς τη δημιουργία, ως προς τη συνεργασία των ποδοσφαιριστών του. Σέντρα στον Μπέργκ, εξαιρετική κεφαλιά πάσα στον Ατζαγκούν που έρχεται ως τρέιλερ. Με τη μία πλασάρει ο Ατζαγκούν, 2-1 ο Παναθηναϊκός στο 34. Πάρα πολύ όμορφο και αυτό το γκολ. Ο Νάνο εκτελεί. Η κεφαλιά του Μπέργκ, δεύτερη κεφαλιά, out από κοντά από τον Ρισβάνη. Να δούμε όμως τώρα τον Παναθηναϊκό σε αυτήν την αντεπίθεση με τον Κλωναρίδη. Το γύρισμα, η μπάλα στον Ατζαγκούν. Μπαϊράμι. Ο Πράνιτς δοκιμάζει το σούτ, ο Κατημίρης με την γροθιά. Ο Νάνο, ο Μπέργκ, ευκαιρία 3-1. Ο Μπέργκ που θα χρηστεί και σκόρερ ύστερα από τις 2 ασίστ για το 1-0 για τον Παναθηναϊκό και το 2-1. Γίνεται και αυτό σκόρερ απόψε στο παιχνίδι. Πετυχαίνει το 3-1 στο 68. Παίκτος του Παναθηναϊκού και πάλι με τον Μπαϊράμι να δίνει για τον Κλωναρίδη. Αυτός είναι σε θέση offside. Τελέστηκε το φάουλ, η κεφαλιά όχι, δεν μπορεί ο Μπάρμπας. Κινήθηκε στην πορεία της μπάλας, η μπάλα πέρασε, κατέληξε out. Μπάρμπας που διαμαρτύρεται στον Λιαχούδη. Κόρνερ εκτελέστηκε για τον Μπέργκ προς τα έξω. Εδώ η φάση νωρίτερα με τον Τραπ και τον Μπεν. Τις διαμαρτυρίες του Μπέργκ για χέρι. Γκονσάλβες. Από εδώ ξεκίνησε η φάση με τον Βέρτζο που ήταν μπροστά να δίνει για τον Γκονσάλβες. Αυτός να μπαίνει εδώ να πιέζεται